5 εκατομμύρια, ξυστό, 100.000, ξυστό, 5 εκατομμύρια, λες να είναι το τελευταίο τώρα, για να δω, 2.000. Του καντεμιά, δεν με πάει καθόλου σήμερα, Καλά που σε πήγαινε χτες. Έτσι γίνεται αγόρι μου με τον τζόγο. Πρώτα χάνεις και μετά τα παίρνεις όλα μαζεμένα. Εγώ πάντως διαφωνώ κάθετα με τα τυχερά παιχνίδια. Καλά, τότε παίζεις εσύ άτυχα παιχνίδια και θα παίζουμε εμείς τα τυχερά. Άλλωστε, το χρήμα δεν φέρνει την ευτυχία, όπως είπε και ο Βέλτσος. Μπα, και ποιος φέρνει την ευτυχία, ο Βέλτσος? Πρέπει επιτέλους κάποτε να καταλάβετε ότι ο παράγων άνθρωπος διαμορφώνει τον παράγοντα τύχη. Και εγώ που είμαι ο παράγων άνθρωπος θα το ξύνω για να διαμορφώσω τον παράγοντα τύχη μου και να γίνω εκατομμυριούχος. Σιγά ρε, μη γίνεις έτσι εκατομμυριούχος. Τι λες αγόρι μου, ξέρεις πως έγινε πλούσιος ο Ανάσης? Πώς? Κέρδισε ένα λαχείο. Αγόρασε μια βάρκα, τη βούλιαξε, πήρε την αποζημίωση και αγόρασε ένα στόλο. Μετά βούλιαξε το στόλο και αγόρασε την Ολυμπιακή αεροπορία. Μπα. Εγώ πάντως ό,τι κερδίσω θέλω να το κερδίσω με τον ιδρώτα του προσώπου μου. Εγώ θα το κερδίσω ξύνοντας. Ορίστε. Λοιπόν, τέλειωνε, θέλω να ξύσω και τα δικά μου. Άντε, Ορίστε. φέρ' το δεκάρικο. 5.000, 2.000. Έλα. Παιδιά, μου δίνετε να ξύσω κι εγώ λίγο. Ξύνω. Το ξύνω καλά. Όχι ρε, μην το ξύνεις έτσι. Πώς να το ξύνω? Στην αρχή να το ξύνεις μαλακά και μετά να το φορτσάρεις. Μετά να το φορτσάρει. Κάτσε να ξύνω πάμε ρε. Εγώ το ξύνω πάντα από κάτω προς τα πάνω. Εγώ το ξύνω πρώτα στη μέση και μετά αρχίζω και επεκτείνομαι. Ρε μάλια γαϊδούρια, τι κάνετε εδώ μέσα, τι κάνετε εδώ μέσα? Τίποτα δεν κάνουμε κύριε Διοικητά. Τίποτα δεν κάνετε, ομολογήστε βρε. Τι ξύνατε, τι ξύνατε? Εμείς, τι ξύναμε? Ξύναμε... Εμείς ξύναμε... Βασικά, εμείς ξυνόμασταν, κύριε Διοικητά. Ξυνόσταν, γιατί ξυνόσταν, δεν έχετε δουλειά να κάνετε? Ναι, ξέρετε, υπάρχει μια υγρασία στην ατμόσφαιρα που δημιουργεί μια αλλεργική φαγούρα. Αλλεργική φαγούρα. Ναι. Αχ, εσάς δεν σας έπιασε καθόλου αυτή η φαγούρα? Τι να πιάσει, καταρχήν, τι είναι τούτο? Ξυστείτε ελεύθερα κύριε Διοικητά, ελεύθερα. Ρε εσείς, είναι σίγουρο από την υγρασία ή μπας και πιάσατε τίποτα ψήρες? Έχει γούστο. Αμάν. Πώς το κάνει αυτό το πατζέ?